Αγγλά, άμα κάτι έσμο κάνει τον άνθρωπο. Το ακίνητο. Αυτό δεν θέλω να το χάσω. Αντώνη! Όχι πάνω μου! Αχ, αυτό πόνεσε! Όχι! Το μάθω μας! Ελεύθερα στο πιο πέρα το πετυχαίνει. Η Σοφία μια ζωή πίσω. Δεν στο λόγρε. Μη χαλάσει τον νύχι της. Οχ! Ανύποπτο. Την καυκάρα πάω. Τι έπαθες πουλάκι μου, τι σε κάνανε?